Ο μαλάκας είναι αίτητος, έτσι. Ο μπάρμαν είναι θεός. Στη γυαλιά του μαλάκα. Εξήγησε το στην κάμερα. Και εμείς θα πληρώσουμε 5 λεπτά. Εξήγησε εδώ στον Νίκο. Εντάξει, Νίκο. Κανόνισες. Δεν κανόνισα ακόμα, δεν πρόλαβα. Έλα και σφινάκια θα πάμε. Κύριε Κεραμίδα, εδώ πέρα κάτσε τα Το μεσημέρι. Είπαμε, οι παντρεμένες Τις παντρεμένες. Τις παντρεμένες εδώ. Έλα, κάντε μια αφιέρωση στο κλάδο. Γεια σου Νίκο, τι κάνεις? Γεια σου Νίκο. Σε παίρνω. Ξέρεις τις παντρεμένες. Πώς περάσατε, φάγατε καλά? Γεια σου. Εσύ δεν θες να είσαι μέσα.